ντομάτες, ως γνωστόν, είναι πλούσιες σε λικοπένιο, μια ουσία που τους χαρίζει το κόκκινο χρώμα τους και τις προστατεύει από την υπεριώδη ηλιακή ακτινοβολία. Επίσης, είναι πλούσιες βιταμίνη Β και Ε, κάλιο και άλλα θρεπτικά συστατικά. Είναι λοιπόν εμφανές ότι μπορεί να αποτελέσει έναν καλό διατροφικό σύμμαχο για τη διατήρηση της καλή μας υγείας. 6 μέρη του σώματος τα οποία κάνει καλό το λικοπένιο ανοσοποιητικό σύστημα. Το λικοπένιο είναι αντιοξυδωτικό, άρα καταπολεμά τις ελεύθερες ρίζες που μπορούν να καταστρέψουν τα κύτταρα και να κάνουν κακό στο ανοσοποιητικό. Τροφές πλούσιες σε λικοπένιο, όπως οι ντομάτες, μειώνουν τις πιθανότητες εκδήλωσης καρκίνου στο στομάχι, στον πνεύμονα ή τον προστάτη. Μάλιστα, μελέτες έχουν δείξει ότι μπορεί να συμβάλλει στην πρόληψη παθήσεων του πανκρέατος, του παχαίου εντέρου, του μαστού, της στοματικής κοιλότητας, του λάριγγα και του τραχύλου της μήτρας. Καρδιά. Το λικοπένιο μπορεί επίσης συντελέσει σε μείωση της LDL, κακής χολυστερόλης, καθώς και της αρτηριακής πίεσης. Αυτό με τη σειρά του μειώνει τις πιθανότητες καρδιακής νόσου. Βέβαια και άλλα θρεπτικά συστατικά της ντομάτας ενισχύουν την υγεία της καρδιάς, όπως τα φλαβονοειδή και οι βιταμίνες Β και Ε. Μάτια. Οι ντομάτες περιέχουν επίσης λουτεΐνη και ζεαξανθινή, ουσίες που συντελούν στην προστασία των ματιών από το μπλε φως των ψηφιακών οθονών, ενώ ανακουφίζουν και από την οπτική κούραση. Έρευνες έχουν δείξει ότι οι ντομάτες μπορούν να αποτελέσουν ασπίδα προστασίας των ματιών και έναντι της ηλικιακής εκφύλισης της οχράς κοιλίδας, κύρια αιτία τύφλωσης στον δυτικό κόσμο. Πνεύμονες μελέτες έχουν δείξει ότι οι ντομάτες μπορεί να κάνουν καλό στα άτομα με ασθμα, ενώ μπορεί να προλαμβάνουν και το εμφύσιμα. Η δράση αυτή αποδίδεται στο λικοπένιο, τη λουτεΐνη, τη ζεαξανθινή, μεταξύ των άλλων αντιοξυδωτικών που περιέχει, καθώς καταπολεμούν τις επιβλαβείς ουσίες του καπνού. Αιμοφόρα αγγεία. Όσες περισσότερες ντομάτες τρώει κανείς στο πλαίσιο μιας υγιεινής διατροφής, τόσο μειώνονται οι πιθανότητες εγκεφαλικού επεισοδίου. Μελέτες έχουν δείξει ότι αμβλύνουν τη φλεγμονή, ενισχύουν το ανοσοποιητικό σύστημα, μειώνουν τη χολυστερόλη και λειτουργούν ως φυσικό αντιπυκτικό του αίματος. Στοματική κοιλότητα. Έρευνες έχουν αποδείξει ότι το λικοπένιο μπορεί να καταπολεμήσει την ουλίτιδα και την περιοδοντική νόσο κατά τον ίδιο τρόπο που συμβάλλει στην πρόληψη του καρκίνου, καταπολεμώντας τις ελεύθερες ρίζες. Ωστόσο, θα πρέπει να σημειωθεί ότι η κατανάλωση μεγάλων ποσοτήτων ντομάτας μπορεί να κάνει κακό στο σμάλτο των δοντιών. Δέρμα. Το λικοπένιο προστατεύει το δέρμα κατά τον ίδιο τρόπο με τα αντιλιακά προϊόντα, μόνο που το κάνει εκ των έσω προστατεύοντας